Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα ένα ωραίο δροσερό γλυκάκι πανεύκολο, χωρίς βρασίματα, χωρίς φούρνους, χωρίς τίποτα. Έτοιμο σε λίγα λεπτά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα πάρουμε μια κονσέρβα κομπόστα ροδάκινο. Θα κρατήσουμε τα καλά κομμάτια για από πάνω, εντάξει. Θα πάρουμε και θα κόψουμε σε κομματάκια μικρά. Αφού κόψαμε τη μισή κονσέρβα μας σε μικρά κομματάκια, έτσι θα τη χρησιμοποιήσουμε σαν γέμιση, θα πάρουμε το σιρόπι που είχε μέσα η κονσέρβα, θα βάλουμε ένα σφινάκι νερό, θα ανακατέψουμε καλά, το νεράκι το βάζουμε γιατί είναι αρκετά παιχτό το ζουμί που έχει η κονσέρβα μέσα, έτσι, και σε ένα τσέρκι, σε ένα πυρέξ έχω βάλει φρυγανιές και αυτό που έχετε να κάνετε είναι να βάλετε ζουμάκι επάνω στις φρυγανιές. Δεν θέλω να τις βουτήξουμε μέσα γιατί ξέρετε ότι η φρυγανιά συνήθως όταν την βουτάς μέσα σε σιρόπι μαλακώνει πάρα πολύ. Αυτό δεν το θέλουμε. Είναι γενικά πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Και αφού σιροπιάσαμε την κάτω σειρά θα βάλουμε άλλη μία σειρά. Έτσι, θέλουμε λιγάκι να υπάρχει στο κάτω μέρος βάση. Σιροπιάζουμε ξανά αφού έχουμε βάλει. Τώρα το θέλουμε λίγο πιο πολύ το σιρόπι. Αφού σιροπιάσαμε αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα μπολ θα πάρετε μιλφέιγ, έτσι, στιγμής, για να μην κάθεστε να βράζετε. Θα βάλουμε το μείγμα μας μέσα σε ένα μπολ. Θα ρίξουμε 600 γραμμάρια γάλα, τόσο λέει η συσκευασία. Έτσι, ακολουθείτε πάντα τη συσκευασία από τη στιγμή που σας δίνει ποσότητες υλικών. Χτυπάμε. Σφίγγει αμέσως. Εάν το γάλα είναι παγωμένο, σφίγγει αμέσως, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, η κρέμα μας η πρώτη είναι έτοιμη. Θα ρίξουμε λίγα, τα μισά περίπου κομμάτια από το ροδάκινο. Πάμε να στρώσουμε. Θα πάρουμε το υπόλοιπο ροδάκινο που έχουμε κρατήσει και θα το πολτοποιήσουμε. Θα ρίξουμε λίγο από το σιρόπι.
Εδώ έχω μισό κιλό κρέμα φυτική γάλακτος. Θα χτυπήσουμε να κάνουμε σαντιγί. Εάν θέλετε μπορείτε να κρατήσετε λίγη σαντιγί για να στολίσετε. Έτσι. Λοιπόν, θα ρίξουμε μέσα το ροδάκινο που έχουμε πορτοποιήσει. Θα ανακατέψουμε. Θα το βάλουμε στο γλυκό μας. Θα στρώσουμε. Όπως είδατε δεν χρησιμοποίησα καθόλου ζάχαρη, έτσι η φυτική σαντιγί έτσι κι αλλιώς έχει μια γλυκιά γεύση, οπότε η κομπόστα είναι γλυκιά, οπότε δεν χρειάζεται να βάλετε καθόλου ζάχαρη επιπλέον. Πάμε να στρώσουμε όμορφα. Έχουμε στρώσει το γλυκό. Θα κόψουμε τα κομμάτια της κομπόστας πάμε να στολίσουμε. Το γλυκάκι μας είναι έτοιμο. Να το φτιάξετε όλοι και όλες, είναι πεντανόστομο, είδατε ότι είναι πολύ εύκολο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!